Σπαθιάκι. Τι, ποιο να πω, πες μου. Όποιο θες. Βρες μας ένα τραγούδι. Πες απαθιάρικο. Μάιντε, τίνι, κιούρ. Okay, stop. Πάμε! Μοιράζει. What may I will Shining day! Stop. Tak, φτάνει. Σουτ είπα. Αγάπη μου, δεν πήγε. Όχι, δεν είναι κι άλλο. Φραγκάκι. Μόνο αυτό. Εντάξει, τελείωσε. Stop. Πάτε stop. Δεν έχει τέτοια. Δεν έχει τέτοια.